Χθες το βράδυ έγινε η μεγαλύτερη παραγγελία της πνοής στα 450 ευρώ από την κυρία Ράνια, η οποία έχει ξαναπαραγγείλει άλλες 12 φορές. Ναι, ούτε εγώ το πιστεύω, γιατί πραγματικά το έχω ξεκινήσει όλο μόνιμα από το 0, οπότε δεν μπορώ να αντιληφθώ κάποια πράγματα. Έχω περάσει πολύ δύσκολα μέχρι να στηθεί όλο αυτό, να μην γίνονται λάθη. Φυσικά θα γίνουν και λάθη, αλλά πραγματικά η αγάπη και η στήριξη που λαμβάνουμε, η κατανόηση από τα κορίτσια, σίγουρα δεν είναι όλες τις περιπτώσεις ίδιες, με κάνουν να συνεχίζω και πλέον έχει γίνει μια κοινότητα με τα κορίτσια της πνοής. Και αυτό που θέλω να σου πω, αν έχεις το δικό σου brand, είναι μην τα παρατήσεις ποτέ. Κάποιος κάπου κάποτε θα σε δει και θα αναγνωρίσει την αξία σου. Το θέμα είναι πραγματικά να προσπαθείς παραπάνω με την καρδιά σου και σίγουρα άμα το κάνεις αληθινά θα πετύχει. Αν έχεις τη δική σου επιχείρηση ή θέλεις να χτίσεις τη δική σου επιχείρηση, μην περιμένεις να είναι εύκολο, θα είναι δύσκολο, κάντε ούτως ή άλλως. Επιμονή, συνέπεια και εξέλιξη. Έτσι χτίζονται τα brand, όχι με τελειότητα.